να λάβει το λόγο για ένα σύντομο χαιρετισμό. Αγαπητοί μαθητές, αγαπητοί εκπαιδευτικοί, γονείς και επισκέπτες, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στην Ξάνθη μας. Σας καλωσορίζουμε στο 10ο Φεστιβάλ Μουσικών Σχολείων Πόλης Ονείρου. Ένα φεστιβάλ που ξεκίνησε πριν από 10 χρόνια και έχει πλέον καθιερωθεί ως ένας από τους σημαντικότερους πολιτιστικούς θεσμούς της ευρύτερης περιοχής. Ένας θεσμός που ενώνει μουσικά σχολεία από όλη την Ελλάδα και το εξωτερικό και δίνει χώρο σε νέους ανθρώπους να εμπνευστούν, να συνεργαστούν, να καλλιεργήσουν ιδέες και να ανταλλάξουν εμπειρίες. Οι ημέρες που ακολουθούν δεν είναι απλώς μια σειρά συναυλιών και workshops, είναι μια μεγάλη πολιτιστική συνάντηση του καλλιτεχνικού μας μέλλοντος. Η φετινή διοργάνωση αποκτά και έναν συμβολικό χαρακτήρα. Το 2025 συμπληρώνονται 100 χρόνια από τη γέννηση του Μάνου Χατζηδάκη, ενός ανθρώπου που δεν υπηρέτησε απλώς τη μουσική, αλλά άνοιξε έναν ολόκληρο τρόπο σκέψης γύρω από την τέχνη και τη ζωή. Η Ξάνθη, τόπος καταγωγής του, έχει κάθε λόγο να τον θυμάται με σεβασμό και να τον τιμά αναγνωρίζοντας τον οικουμενικό χαρακτήρα της προσφοράς του. Η παρουσία των νέων μαθητών, των γονέων τους και των εκπαιδευτικών εδώ είναι η ουσία ολόκληρου του φεστιβάλ. Είναι η απόδειξη ότι πίσω από κάθε μουσικό έργο, πίσω από κάθε σκηνή υπάρχουν άνθρωποι που κοπιάζουν, που εμπνέονται, που προσφέρουν την καθημερινότητά τους στην καλλιτεχνική δημιουργία. Η μουσική εκπαίδευση δεν περιορίζει την τεχνική. Διδάσκει κάτι βαθύτερο. Μαθαίνει στα παιδιά μας να εκφράζονται με αυτοπεποίθηση μπροστά στον κόσμο, τολμώντας να αμφισβητήσουν όσα θεωρούνται δεδομένα, ερμηνεύοντας την πραγματικότητα με τη γλώσσα της γενιάς τους, εμπνέοντας και εμάς με τη δική τους ματιά. Και όταν όλα αυτά συμβαίνουν μέσα σε ένα περιβάλλον ανοιχτό, υποστηρικτικό και δημιουργικό, όπως αυτό του φεστιβάλ, τότε η μουσική παιδεία γίνεται εμπειρία ζωής. Μια εμπειρία που διαμορφώνει χαρακτήρες και ενώνει ανθρώπους. Η Ξάνθη είναι μια πόλη που κρατά ζωντανή την επαφή της με την παράδοση και παράλληλα κοιτά με ενδιαφέρον προς το σύγχρονο και το νέο. Έχει στη φύση της να φιλοξενεί ανθρώπους και ιδέες, να σέβεται κάθε μορφή έκφρασης και να στηρίζει πρωτοβουλίες και δράσεις που δίνουν ουσία στην καθημερινότητα και στο ζωντανό διάλογο για το μέλλον. Με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τους μαθητές, τους γονείς και τους εκπαιδευτικούς από όλη την Ελλάδα και το εξωτερικό που ταξίδεψαν για να συμμετάσχουν στο φεστιβάλ. Το Διευθυντή του Μουσικού Σχολείου Ξάνθης, κύριο Χρήστο Παρτικεδόγλου, τους καθηγητές, τους μαθητές και το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων του Μουσικού Σχολείου Ξάνθης για τη διαρκή και ουσιαστική συνεισφορά τους στην υλοποίηση αυτού του φεστιβάλ. Ιδιαίτερη αναφορά αξίζει στους εθελοντές μας που εργάστηκαν για μία ακόμη χρονιά αθόρυβα και αποτελεσματικά, καθώς και τους συνεργάτες μου και όλα τα στελέχη του Δήμου μας για τη συνδεσική καθοριστική τους συμβολή στην οργάνωση. Ως Δήμος Ξάνθης στηρίζουμε με συνέπεια αυτό το ξεχωριστό θεσμό και αποτελεί διαρκή δέσμευσή μας να ενισχύσουμε ακόμη περισσότερο τη στήριξή μας σε δράσεις που ενώνουν την παιδεία και τον πολιτισμό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε εδώ μαζί μας. Ευχόμαστε όλους να απολαύσετε τις επόμενες μέρες την Ξάνθη μας και να περάσετε όμορφα στη φιλόξενη πόλη μας. Να είστε καλά.